γιο τους. Από τότε είδαμε αρκετά από τον Τάσο, στο Facebook. Είδαμε τη δουλειά που κάνατε αρκετοί από εσάς, μόνοι σας, για να φτιάξετε αυτό που σήμερα είναι εδώ. Εκείνο που θέλω να πω συγχρόνως είναι ότι όλοι μέσα στη Βάρη βουλαβουλιαγμένοι, όλο το τμήμα μας αγκάλιασε την προσπάθεια που κάνανε, τα παιδιά εδώ πέρα, και συγκεντρώσαμε και το υλικό που ήρθε από οικογένειες φίλων, μελών μας, αλλά και συγχρόνως μας βοηθήσανε και διάφορες εταιρείες στις οποίες απευθυνθήκαμε και βοηθήσανε για να έρθουν και κάποια βιβλία και ο εξοπλισμός. Και θέλω εδώ να τις μνημονεύσω έτσι, δεν ζητήσαν διαφήμιση, έτσι, αλλά εμείς θέλουμε να τις πούμε, έτσι. Ήταν η εταιρεία Δέλτα Τροφίμων, η οποία μας βοήθησε με υπολογιστές, ήταν η DHL, είναι η εταιρεία η Mondial Assistant, είναι η ΔΕΗ, είναι οι εκδόσεις Εμετέχνιο, είναι οι εκδόσεις Καλλιδοσκόπιο και οι εκδόσεις Βίσκος. Και είναι και κάποιες οικογένειες φίλων, όπως η οικογένεια Βλαχάκη, η οικογένεια Τρίπου, η οικογένεια Τσολακιάν, που μας βοηθήσανε με βιβλία. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι πιστεύουμε ότι με την αγάπη που είχαν οι άνθρωποι και το μεράκι που είχαν, που φτιάξαν αυτή τη βιβλιοθήκη εδώ, αυτό όλο το κτίριο, γιατί θεωρώ ότι τα φτιάξαν όλα ουσιαστικά από την αρχή, πιστεύω να το αγκαλιάσετε και όλοι όσοι είστε την Άφρα, ιδίως τα παιδιά, για να συνεχίσει να είναι ζωντανό και να σας βοηθήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Θα αφήσουμε το σήμα του σωματείου μας. Έτσι. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για την προσφορά και πάλι και για τα καλά σας λόγια. Θα παρακαλούσα τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Μιχαλά, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σας είδα τώρα πριν, μάλλον ήρθατε λίγο αργότερα. Κύριε Πρόεδρε, συνάδελφοι στην Αυτοδιοίκηση και της ΑΧΕΠΑ, κυρίες και κύριοι, αγαπητή κυρία Καραμούτσου, με πολύ συγκίνηση έλαβα την πρόσκληση να παραβρεθώ σε αυτήν την εκδήλωση εδώ που κάνει ο Σύλλογος, ο Μορφωτικός Σύλλογος της Άφρας. Βέβαια, ο αγώνας που καταβάλει για την παιδεία και τον πολιτισμό είναι πάρα πολύ σημαντικός. Επίσης για τα αίτημα της περιοχής. Όμως, ακόμα κάτι πιο σημαντικό για μένα προσωπικά ήταν το κεντρικό ερέθισμα της συγκίνησής μου. Ήταν η ονομασία αυτής της αίθουσας. Ήταν το όνομα ενός πολύ καλού δασκάλου μου, ενός εξαιρετικού φίλου μου, ενός ανθρώπου που άφησε πίσω πάρα πολλά και στον τομέα του πολιτισμού και της παιδείας. Μία άβρα που άφησε πίσω του ο Κώστας ο Καραμούτσας. Πολύ αισθητή η απουσία του, πιστέψτε με. Για μας όλους τους φίλους, για μας όλους τους ανθρώπους που για πολλά χρόνια είμαστε κοντά, η απουσία του από τη σημερινή εκδήλωση είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά πολύ περισσότερο η απουσία του είναι σημαντική για την Κέρκυρα, για τα Ιόνια νησιά. Ο Κώστας, ο Κωνσταντίνος, ήταν ένα ιδιαίτερο κεφάλαιο για τα Ιόνια νησιά, για όλους μας. Είχα την εξαιρετική τιμή να με περιβάλλει με την αγάπη και τη φιλία του. Πολλά έμαθα από τον Κώστα, τον Κωνσταντίνο. Και στα Θρανία, σαν νέος καθηγητής τότε και εγώ στις τελευταίες τάξεις του σχολείου, αλλά και αργότερα στους κοινούς μας αγώνες για μια καλύτερη κοινωνία. Συγχαρητήρια, Πρόεδρε. Συγχαρητήρια σε όλο το Διοικητικό Συμβούλιο για αυτή την απόφαση. Θυμάστε και τιμάτε έναν άνθρωπο που ήταν άξιος, παραμένει άξιος και η άβρα του θα συνεχίζει. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μιχαλά. Θα παρακαλούσα να μου έκανε τη χάρη ο πρώην πρόεδρος και ιδρυτής του Συλλόγου, ο κύριος Βασιλάκης Νικολάους, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σας καλησπερίζω και εγώ με τη σειρά μου. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Και θα πω κάποια πράγματα τα οποία έρχονται από παλιά. Αυτό το έργο έρχεται από πολύ παλιά. Έρχεται πριν 35 χρόνια σχεδόν που ιδρύθηκε και ο Πολιτιστικός Σύλλογος Άφρας. Κάναμε αγώνα μεγάλο τότε που ιδρύσαμε το σύλλογο με τους παπάδες, τους δεσποτάδες, ήταν της Εκκλησίας και δυστυχώς δεν μπορούσαμε να το πάρουμε. Η έδρα του Πολιτιστικού Συλλόγου ήταν στο σπίτι μου. Εκεί μαζευόμαστε, στην αυλή μου. Και σήμερα, εγώ από εδώ θέλω να ευχαριστήσω τα μέλη, τα ιδρυτικά μέλη του Πολιτιστικού Συλλόγου, τα τότε διοικητικά συμβούλια που χύσαν αίμα εδώ. Είχαμε προβλήματα πολλά. Αυτή η πλατεία, κάποιος έπαιρνε λίγο από εδώ, κάποιος έπαιρνε λίγο από εκεί, κάποιος έπαιρνε λίγο από εκεί. Για να βάλουμε τα σύνορα, τα οριστικά, μαλώσαμε όλο το χωριό. Πήγαμε στον εισαγγελέα, μας φέρανε την αστυνομία. Δεν θα σας κουράσω με πολλά. Θέλω όμως να μην ξεχνάμε ποτέ αυτούς που χύσαν αίμα για να γίνει αυτό το πράγμα. Και μια και άκουσα που εδώ είναι η περιφέρεια, εδώ είναι περισσότερο δεν τους ξέρω. Περιφέρεια, ο Δήμος, η ΑΧΕΠΑ, καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Εγώ θα πω, είμαι πιο πρακτικός. Δίπλα εδώ, όταν τα 2 τελευταία χρόνια ήμουν αντιδήμαρχος, αγοράσαμε 5 στρέμματα, εδώ δίπλα ακριβώς. Και σήμερα είναι σκουπιδότοπος. Το αγοράσαμε για να επεκταθεί η πλατεία, να γίνουν παιδικές χαρές, να γίνουν γήπεδα μπάσκετ, να γίνουν πάρκι και δεν μπορεί να μας βοηθήσει κανένας. Αν μπορείτε, όποιος μπορεί, να βάλει λίγο το δαχτυλάκι του, να φτιάξουμε κάτι καλύτερο από αυτό που βλέπετε εδώ. Και την άλλη φορά που θα έρθετε, να μας πείτε ότι βοηθήσατε κι εσείς. Όπως βοηθήσατε τώρα. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη βοήθεια που μας προσφέρατε. Δεν θα πω περισσότερα γιατί πιστεύω ότι είναι πολλοί ομιλητές. Αν άρχιζα εγώ θα τελείωνα αύριο το πρωί. Αλλά... Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι να ξανάρθετε στην Άφρα, να έρθετε και στις γιορτές μας, να έρθετε και στα πανηγύρια που είχαμε μια πολύ ωραία λιτανία και πανηγύρι προχτές. Έχουμε πανηγύρι στις 8 Σεπτέμβρη και να πω ότι αν μας βλέπει από ψηλά ο Κώστας ο Καραμούτσος θα είναι πολύ ευχαριστημένος. Ο πατέρας, ο δάσκαλος, ο αδερφός, ο φίλος. Σας ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω τον κύριο Βασιλάκη Νικόλαο και να συνεχίσουμε με τον κύριο Τάκη Καραμούτσο, ιό του αείμνηστου του Κωνσταντίνου Καραμούτσου και αντιπρόεδρο ΑΧΕΠΑ Βάρης Βούλιας Βουλιαγμένης. Παρακαλώ. Αξιότιμοι φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, ευχαριστούμε από καρδιάς για την ευγενική πρωτοβουλία του Μορφωτικού και Πολιτιστικού Συλλόγου της Άφρας να ονομάσει, να μας τιμήσει δίδοντας το όνομα του πατέρα μας στην αίθουσα αυτή. Ο πατέρας μας αγαπούσε ιδιαίτερα την Άφρα και συχνά αναφερόταν στον αγώνα των ανθρώπων της κατά τη μεταπολεμική περίοδο, στο κάλος της όσον αφορά το πολιτισμικό της στοιχείο, τα πανέμορφα αρχοντικά της και φυσικά τη μοναδική φύση της. Η πιο συχνή όμως του αναφορά ήταν στην αγαπημένη του δασκάλα, που οφείλω να την αναφέρω, την κυρία Σταματέλα Τσουκιά, η οποία δεν ήταν μόνο μια δασκάλα
είχε δημιουργήσει εδώ πέρα με την αγάπη της για αυτό που έκανε, ένα πραγματικό ψυχουργείο, αν μπορούσα να το ονομάσω, που διαμόρφωνε τις παιδικές ψυχές κατά τέτοιο τρόπο που άφηναν εξίτηλο το σημάδι της ποιότητάς της. Η γυναίκα αυτή με πολλή αγάπη καλλιέργησε την τάση προς τη μάθηση, προς τον συνάνθρωπο, καλλιέργησε την αγάπη σε αξίες τις οποίες έβλεπα συχνά πάνω στο πρόσωπο του πατέρα μου και δημιούργησε ελπίδα για πολλές άλλες γενιές παιδιών σε μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδο. Σας καλώ λοιπόν όλους, θέλω να είμαι σύντομος, το σημαντικό είναι σας καλώ όλους να αγκαλιάσουμε αυτή την προσπάθεια. Εμείς θα το κάνουμε με όσες δυνάμεις έχουμε, με όποιο τρόπο μπορούμε και θα διασφαλίσουμε την διαχρονικότητα αυτού του εγχειρήματος. Θέλω να ξέρει ο Σύλλογος της Άφρος ότι είμαστε κοντά του και εύχομαι πραγματικά να είναι αυτή η αρχή ενός καινούριου κύκλου η οποία θα αποτελέσει εστία, αν θέλετε, πολιτισμού για την ευρύτερη περιοχή του Δήμου Παραλίων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καραμούτσο. Θα παρακαλούσα τον κύριο Σουέρεφ Κωνσταντίνο για την κεντρική μας ομιλία. Αξιότιμες αρχές, αξιότιμες κυρίες, αξιότιμοι κύριοι, είχα την τύχη να είμαι μαθητής του Κωνσταντίνου Καραμούτσου. Τον γνωρίζω από το 1966 που άρχισε και την εκπαιδευτική του δραστηριότητα. Κωνσταντίνος Διονυσίου Καραμούτσος. Το 1941 ήρθε στον κόσμο εδώ, στην Άφρα. Άφρα, ο τόπος, ο χώρος, η ευρύτερη περιοχή της Κέρκυρας, όπου πέρασαν γρήγορα και στον Κωνσταντίνο μέχρι και τα γυμνασιακά του χρόνια. Μια μήτρα, λοιπόν. Στη συνέχεια, Αθήνα. Σπουδές. Φιλολογία στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Αναφέρω έναν από τους πολλούς γνωστούς συμφοιτητές του, τον Κώστα Βλάχο, σήμερα πρόεδρο της Εταιρείας Ηπειρωτικών Μελετών. Ο Κωνσταντίνος Καραμούτσος ήταν πολύ σχεδής, πολύπτυχος, πολύμορφος. Το 1963, μια σειρά από φωτογραφίες με τίτλο «Δέντρα» εμφανίζεται στην Αθήνα. Έκφραση 1. Έκφραση 2. Το 1964, μια σειρά από φωτογραφίες, οι καθηγητές μου διδάσκοντες. Παράλληλα με τις σπουδές στην Αθήνα, παρακολούθησε μαθήματα δημοσιογραφίας, δημοσιολογίας και δημόσιες σχέσεις και διετέλεσε ρεπόρτερ σε αθηναϊκές εφημερίδες. 1966 έως 1997. Κυρίως η παρουσία του στην Κέρκυρα, ως εκπαιδευτικός στη μέση εκπαίδευση, άφησε ένα στίγμα, άφησε ένα σημάδι, άφησε μια σφραγίδα. Ο φιλόλογος Κωνσταντίνος Καραμούτσος είχε και μια σύντομη παρουσία στο Γυμνάσιο Πλαισίας Καλεντζίου στα Γιάννενα. Μετά στο Γυμνάσιο Τηλεών της Κέρκυρας, στο δεύτερο Γυμνάσιο Αρένων και στο δεύτερο Λύκειο Κέρκυρας. Από το 1975 έως 1976 έδωσε ζωή ως διευθυντής
στο Λύκειο του Αγρού και το 1991 μέχρι το 1996 θεμελίωσε και συγκρότησε το πρότυπο μουσικό σχολείο Κερκύρας. Ήταν πολύ ευτυχής γι' αυτό. Ο φίλος του στο Γιάννενα, Μιχάλης Παντούλας, αντίστοιχα είχε δώσει ζωή στο μουσικό σχολείο Ιωαννίνων. Ήταν δύο φίλοι που και οι δυο μαζί συνόδευσαν και συνοδεύουν ακόμη τα παιδιά σε κάτι διαφορετικό, σε κάτι πέρα από την καθημερινότητά τους. Εγώ θα θυμίσω από τα μαθητικά χρόνια τις ομιλίες του που παρακολουθούσα, όπως μία από αυτές μου έμεινε ανεξίτηλη από το ραδιόφωνο της τοπικής τότε ραδιοφωνίας βορειοδυτικής Ελλάδας, αφιερωμένη στο Λορέντσο Μαβίλη. Και θυμάμαι την τελευταία φράση, τη μεταφέρω αυτούσια όπως έχει χαρακτηριστεί στο μυαλό μου. Βίβα Δρίσκος, βίβα Μαβίλης. Στο πλαίσιο της ερευνητικής και εκδοτικής του δραστηριότητας, πέρα από την ακατάπαυστη σχέση με τη φωτογραφία, μελετάει, συναντάει απογόνους παλαιών οικογενειών, γνωρίζει προφορικές μνήμες και οικογενειακά αρχεία, αναλώνει αμέτρητο χρόνο σε βιβλιοθήκες και στο ιστορικό αρχείο. Καρπή όλης αυτής της ενεργητικότητας, το 1997, ένα βιβλίο με τίτλο «Ο Τεν Φλωριάς, το εικαστικό και λόγιο έργο του». Αν μπορείτε να πάτε στην επόμενη εικόνα. Το βιβλίο αυτό